γίνεται στην πατρίδα μας μια προσπάθεια αφελληνισμού, δηλαδή να πάψουμε να είμαστε Έλληνες, και αποχριστιανισμού, αυτά τα δυο. Μάλιστα, απομάκρυνση από την Ορθοδοξία μας. Γιατί γνωρίζουν οι βαλααμίτε, βάζω τώρα τη λέξη εντός εισαγωγικών, γνωρίζουν οι εχθροί μας ότι μόνο εάν προσβάλλουν τις ρίζες μας, που είναι η ελληνική μας πατρίδα, η ελληνική μας ιστορία και η Ορθοδοξία μας, μόνο τότε θα μπορέσουν να μας καταβάλουν και να μας εξαφανίσουν. Έχει γραφεί κατ' επανάληψη στον ημερήσιο τύπο, κατ' επανάληψη, τόσο σε αυτές τις εκλογές του Ισραήλ όσο και σε κάποιες προηγούμενες εκλογές, το εξής: μη ξεχνάτε, έλεγαν στους ψηφοφόρους, ότι πραγματικοί εχθροί μας δεν είναι οι Παλαιστίνοι ούτε οι Άραβες, αλλά οι Έλληνες και η Ορθοδοξία. Κάτι μικροεπιχειρήσεις που γίνονται, κάτι βεβηλώσεις στον Πανάγιο Τάφο, μια κατεδάφιση προημερών ενός Ορθοδόξου ναού γιατί τάχα δεν δόθηκε άδεια κλπ. Η κατάληψη ενός ξενώνος του Πατριαρχείου κλπ. Ξέρετε τι είναι αυτά. Ο φόνος, η δολοφονία ενός ιερομονάχου πρότινος καιρού, αρκετού καιρού κλπ. Όλα αυτά ξέρετε τι σημαίνουν. Είναι μικροεπιχειρήσεις, τι μπορεί να κάνουν οι άνθρωποι αυτοί στο ελληνικό ορθόδοξο στοιχείο. Επίκαιρα σας ομιλώ, επίκαιρα. Λοιπόν, πίσω από όλα αυτά που προσφέρονται στο λαό μας για να μας αποδυναμώσουν είναι οι λεγόμενες σκοτεινές δυνάμεις που θέλουν την καταστροφή μας. Και το κακό βεβαίως προσφέρεται ζαχαρόπικτο, όπως το κινίνο. Παλιά παίρναμε κινίνο σε χάπια και επειδή είναι πικρό υπήρχε απ' έξω ένα στρώμα ζαχάρεως. Λέγεται ζαχαρόπικτο το χάπι. Για να μην είναι πικρό, γιατί ποιος θα έπαιρνε κάτι που είναι πικρό? Αν μας προσέφεραν οι εχθροί μας κάτι πικρό, ποιος θα το δεχόνταν? Το προσφέρουν γλυκό, γιατί έτσι θα πετύχουν εκείνο το οποίο θέλουν. Και για να δούμε ποιο είναι αυτό το ζαχαρόπικτο χάπι που θέλουν να μας δηλητηριάσουν, να μας εξαφανίσουν από προσώπου της γης. Είναι ταλέποροι, είναι ταλέποροι, γιατί απλούστατα δεν πιστεύουν όλοι αυτοί στην ευθύγραμμη μορφή της ιστορίας, αλλά στην κυκλική, ότι θα γυρίζουμε πάντοτε στο ίδιο σημείο, ότι η ιστορία θα υπάρχει στους αιώνους των αιώνων. Ταλέποροι. Όπως και τότε δεν έκαναν τίποτε, ούτε οι Μωαβίτε ούτε οι Μαδιανίτε, αλλά επολεμήθησαν από τους Εβραίους, ενικήθησαν κατ' εντολή του Θεού, και ο ταλέπορος εκείνος ο Βαλαάμ εφωνεύθη. Είναι στο 31ο κεφάλαιο του βιβλίου Αριθμοί. Λοιπόν, για να δούμε τι είναι αυτά. Και πρώτα πρώτα, ό,τι λέμε θέαμα. Είναι γνωστό ότι το θέαμα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τι έλεγαν οι Ρωμαίοι? Οι Ρωμαίοι έλεγαν, παιδιά, δώσε στο λαό ψωμί, άρτων και θεάματα και τους έχεις στα χέρια σου. Δεν θα ασχολούνται με την πολιτική, δεν θα ασχολούνται πως κυβερνάει ο αυτοκράτορ. Δώσε μόνο στο λαό άρτο και θεάματα. Λοιπόν, και αυτό ήταν μία μέθοδος. Η μέθοδος αυτή τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία θα λέγαμε 30 χρόνια, χρησιμοποιήθηκε στην Ελλάδα. Λοιπόν, έχουμε το θέαμα.
Το θέαμα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ο κινηματογράφος και η τηλεόραση. Μην ξεχνάμε ότι η τηλεόραση έχει τόσα κακά που αν έπρεπε κάποτε να σας μιλήσω ειδικά για την τηλεόραση, δεν θα μου έφερε μια ώρα για να σας απαριθμώ τα κακά που έχει. Ένα μόνο σας λέω. Και προσέξτε, ξέρετε ποιον το τελευταίο κακό? Το να προβάλλει η τηλεόραση πορνικές ταινίες. Τι είπα? Το τελευταίο κακό. Είναι άλλα χειρότερα κακά. Αλλά δηλαδή γίνεται μία καταστροφή εις τον νέον άνθρωπο ιδίως με την εικόνα, ώστε δεν τον αφήνει πλέον να σκεφτεί. Έτσι μπορούμε να πούμε ότι η τηλεόραση κάνει κυριολεκτικά αυτό που πολλές φορές λέγεται και κανείς δεν θα δεχόνταν να το παραδεχθεί: πλύση εγκεφάλων. Και εκείνο το πες, δείξε, στο τέλος σου σφινώνει μέσα σου, μες στην καρδιά σου, μέσα στο μυαλό σου, και αποδέχεσαι τελικά εκείνο το οποίον σου προβάλλει. Ακόμη, είναι το ακρόαμα. Το ακρόαμα είναι το ραδιόφωνο, μάλιστα με την μουσική που προσφέρει, η οποία είναι τελείως ξένη στην παράδοσή μας. Άκουσα και είναι αλήθεια. Δεν έχει κανείς πάνω το δοκιμάσει. Αν πάρουμε σειρά το καντράν του ραδιοφώνου, θα πέφτουμε σε σταθμούς που θα νομίζουμε ότι δεν είναι ελληνικοί, ότι είναι ξένοι σταθμοί, και όμως είναι ελληνικοί, οι οποίοι έχουν ξένη μουσική και μάλιστα την αμερικάνικη. Στο πρώτο πρόγραμμα 4 με 5 κάθε μέρα πλην Σαββάτου και Κυριακής γίνεται κυριολεκτικά μοίησης στην αμερικάνικη μουσική. Κυριολεκτικά μοίησης. Κάποιος Γιάννης Πετρίδης, ο οποίος θα έχετε ακούσει πιθανώς, κάνει κυριολεκτικά δηλαδή αυτήν την μοίηση. Έχω εκπλαγεί, αισθάνομαι πάρα πολύ άσχημα. Επιτέλους αυτός μπαίνει, πληρώθηκε για να κάνει αυτή τη μοίηση στα Ελληνόπουλα, να ανοητένουν ακούγοντας αυτήν την μουσική. Ακόμη είναι η μοντέρνα μουσική, θα τη λέγαμε αμερικάνικη πιο πολύ, η οποία έχει ξαπλωθεί σε όλο τον κόσμο, η οποία διεγείρει τα πάθη, τα κατώτερα πάθη, και κυριολεκτικά αποκτηνώνει την νεολαία μας. Βέβαια, να το πούμε μεταξύ μας, ο πνευματικός άνθρωπος δεν χορεύει. Να το πούμε μεταξύ μας, όσο προκόβεις την πνευματική ζωή δεν θέλεις να χορεύεις, δεν μπορείς να χορεύεις. Αν μου πείτε και οι παπάδες σέρνουν το χορό σε ένα γάμο, ξέρω εγώ, και τα λοιπά, στα χωριά, προσέξτε, είναι παρακμή του πνευματικού βίου. Το λέγει σαφώς, σαφέστατα, ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης. Μη κρυβόμαστε, να λέμε τα σωστά. Κάποιος που θέλει να ζήσει πνευματική ζωή δεν μπορεί να χορεύει. Όποια και αν είναι αυτή η μουσική, η ελληνική μουσική, η λεγόμενη μουσική της Λεβεντιάς, δεν ξέρω τι, ο πνευματικός άνθρωπος, έτσι. Και όμως, αυτή η ελληνική χορή, οι οποίοι έχουν πράγματι μια Λεβεντιά. Δεν μιλάμε για το θέμα των χωρών τώρα, να δούμε την ιστορία του χορού σε όλους τους λαούς, τι εκφράζει, τι είναι μια μεγάλη ιστορία. Ένα πολύ πολύ μεγάλο θέμα. Όμως, πέστε μου, η σύγχρονη μουσική, η αμερικάνικη αυτή η μουσική, πώς τη λένε, pop, πώς τη λένε, heavy metal, πώς τη λένε, δεν ξέρω πώς τη λένε, σας ερωτώ. Βλέπετε καμία λεβεντιά εις αυτήν την μουσική, ή μία χαμέρπια? Ή αποκτηνώνει πραγματικά την νεολαία μας όταν χορεύει αυτή τη μουσική? Κυριολεκτικά αποκτηνώνει. Αποδείξεις? Δεν θέλει απόδειξη. Όταν πρωτοεμφανίστηκε αυτή η μουσική
με τους Beats και τα λοιπά, όπου πήγαιναν αυτοί οι άνθρωποι και πήγαινε νεολαία, εκεί σπάζαν τα καθίσματα του θεάτρου, βγαίναν έξω, σπάζαν τις βιτρίνες των καταστημάτων, ζημιές επί ζημιών. Τι σημαίνει αυτό? Είναι χορός λεβεντιάς ή είναι χορός δαιμονισμένων ανθρώπων? Βλέπετε λοιπόν, παιδιά, ότι είναι κάτι φοβερό. Ακόμη, δηλαδή μία μανία, ακόμη, τα λέω πολύ γρήγορα γιατί δεν θέλω να σας απασχολήσω παραπάνω από μισή ώρα. Ο ανατολικός αποκρυφισμός. Ξέρετε, το διάβαζα χθες. Στην Ελλάδα βρίσκονται 500 αιρέσεις του ανατολικού αποκρυφισμού, βουδισμού κτλ. Αποχρώσεις αιρέσεις. 500. Φοβερό. Ακόμη, ο σατανισμός. Ναι, με σατανικές λατρείες, δηλαδή λατρεία του σατανά. Κάτι που στην εποχή μας, παλιότερα, ήταν ακατανόητα πράγματα. Σήμερα, δυστυχώς, είναι κατανοητά. Μάλιστα, αυτός ο Μουν, ο Κορεάτης, ο οποίος τώρα αυτές τις μέρες θα γίνει ένα συνέδριο στην Αθήνα. Και μου έλεγε κάποιος, αλλά και το είδα γραμμένο στην εφημερίδα, μετέχει ως βασικόν στέλεχος ένας, δυστυχώς, Λαρισαίος. Ας μην πω το όνομά του. Και ένας επίτιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου της Θεολογίας. Ας μην πω το όνομά του. Εκπληκτικά πράγματα. Ας το καταλάβουμε αυτό. Το γράφει η εφημερίδα. Και τα ονόματα και των δύο τα γράφει. Ναι. Λοιπόν, έχουμε τον σατανισμό, τη μαγεία. Η μαγεία είναι σε υπερθετικόν βαθμό απλωμένη. Η αστρολογία. Δεν υπάρχει περιοδικό, δεν υπάρχει εφημερίδα καθημερινή που να μην βάλει και μία στήλη της αστρολογίας. Και πάνω σε όλα αυτά έχουμε τη λεγόμενη υδροχοϊκή εποχή. Έχουμε που λέγεται η νέα εποχή, η νέα τάξη, είναι η new age. Και βλέπετε ότι πάνε να αλλάξουν την τάξη των πραγμάτων. Αυτές τις μέρες γίνεται λόγος να καταργηθεί η αργία της Κυριακής. Πού θελέτε έρχεται αυτό? Από αυτές τις σκοτεινές δυνάμεις. Είναι η δολιοφθορά του Βαλάμ. Ποια τον Βαλάμ σαν όνομα το βάζουν εδώ εισαγωγικών? Είναι μέθοδος. Ακόμη έχουμε τον πανσεξουαλισμό. Ιδίως στα σχολεία κάνει θράψη. Από το δημοτικό σχολείο μέχρι το πανεπιστήμιο. Είμαστε μάρτυρες εμείς ως εξομολόγοι και πνευματικοί. Είναι καταπληκτικό. Λέμε, πού πάμε, τι κάνουμε? Ακόμη έχουμε τα ναρκωτικά. Ναι, έχουμε το κάπνισμα, που είναι η γέφυρα, είναι η πρόσβαση στα ναρκωτικά. Έχουμε ακόμη εξ συστήματος καλλιεργείται η τεμπελιά, η οκνηρία, η τεμπελιά στα σχολιά μας, αλλά και στην έξω εργασία η μεγάλη. Πολλά λεφτά, λίγη δουλειά. Είναι αυτό που τις μέρες μας φωνάζουν, ότι να εργαστούμε. Γίνηκαμε τεμπέληδες. Υπήρξαν κηρύγματα, ιδέες τέτοιες που μας κατέστησαν τεμπέληδες. Ακόμη έχουμε αναζήτηση της ευημερίας. Έχουμε αναζήτηση ευκόλου πλουτισμού. Σήμερα δεν τολμάς να φύγεις από το σπίτι σου. Όταν μόλις φύγεις, πάει φορτηγό, ανοίγει το σπίτι σου και φορτώνει ό,τι βρει μέσα. Τα φορτώνει και φεύγει. Είναι φοβερό. Ακόμη έχουμε διακινούμενες αντικοινωνικές ιδέες. Θέλετε ένα δείγμα? Ο αναρχισμός. Έχουμε ακόμη ιδέες αντιπατριωτικές, αντεθνικές. Κάτω τα σύνορα, οι αντιρρησίες συνειδήσεως και όλα αυτά. Τι είναι όλα ρε γι' αυτά? Όλα αυτά δεν είναι η μέθοδος Βαλαάμ για να μας καταβάλουν, να μην πολεμήσουμε, να χάσουμε την πίστη μας στο Θεό και να παραδοθούμε με πολύ ευκολία εις τους εχθρούς μας? Αλλά το φαινόμενο δεν είναι μόνο ελληνικό, αλλά είναι και παγκόσμιο. Ο σιωνισμός με όλες τις σκοτεινές του δυνάμεις εργάζεται
εργάζονται, μασονισμός, ροτερενισμός κλπ. Κλπ. Κατά του λαού του Θεού, και που είναι βέβαια η Εκκλησία, ο λαός του Θεού, για να ανοίξουν τον δρόμο εις τον Αντίχριστο με την καθυπόταξη όλων των λαών. Τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιών, αν πουλώνται κάτω στη Λάρισα, αν τα μίξετε, θα διαβάσετε, θα δείτε πράγματα που θα τρομάξετε, πως ετοιμάζουν την καθυπόταξη όλων των λαών της γης. Τι πρέπει να κάνουμε? Να ανοίξουν τα μάτια μας, να ανοίξουν τα μάτια μας να δούμε την πραγματικότητα, να αυξάνουμε την πίστη μας και την αγάπη μας εις τον Ιησού Χριστόν, να τηρούμε τις εντολές του Χριστού, να έχουμε εργατικότητα ως μαθητές, ως φοιτητές εσείς, να έχουμε εργατικότητα, ο άλλος ό,τι δουλέψει, να έχουμε εργατικότητα, να ενημερώνουμε τους πλαϊνούς μας, να τους ειδοποιούμε, να ξυπνήσουν, να ανοίξουν τα μάτια τους. Ειδικά για μας τους Έλληνες πρέπει να αντιληφθούμε ότι ρίζες μας είναι η ελληνική μας πατρίδα και ιστορία και η Ορθοδοξία μας. Και όπως έλεγε τότε στους υποδούλους Έλληνας ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός, Ελλάδα και Χριστός σας χρειάζονται. Ό,τι άλλο ας το πάρουν, Ελλάδα και Χριστός σας χρειάζονται. Ναι παιδιά, Ελλάδα και Χριστός μας χρειάζεται. Ας αντισταθούμε λοιπόν κατά των δόνιο φθορέων ακόμη και της ελληνικής μας γλώσσης. Δεν έχω καιρό να σας πω περισσότερα για το θέμα αυτό. Και όταν αυτά προβάλλουμε, τα προβάλλουμε σαν αντίσταση, τότε και ο Θεός θα μας προστατεύσει, όπως επροστάτευσε και τον αρχαίον Ισραήλ, τον παλαιόν Ισραήλ, από τις σατανικές μεθόδους του Βαλαάμ. Ο Κύριος μας είπε, παιδιά, γρηγορείτε, δηλαδή μένετε ξύπνοι, έχετε τα μάτια σας ανοιχτά, και η εγρήγορση, το ξύπνημα, η εγρήγορση είναι εκείνη που τόσο σήμερα μας χρειάζεται. Ευχαριστώ που με άκουσατε.